Ο Νίκος Κατραούρας υπήρξε για πολλά χρόνια εμπορικό και διοικητικό στέλεχος σε ελληνικές και πολυεθνικές εταιρείες, κυρίως στον χώρο των τηλεπικοινωνιών. Με ένα βιογραφικό υψηλών προδιαγραφών, σχεδόν τίποτα δεν φαινόταν να απειλεί το γερά θεμελιωμένο εργασιακό του στάτους. Με την κρίση το 2012 έκλεισε μια εταιρεία. Ήταν η πρώτη στιγμή ανεργίας για μένα, σημαντική. Βρήκα μια δουλειά σε μια άλλη πολυεθνική εταιρεία ως γενικός διευθυντής πλέον εκεί, η οποία και εκείνη το 2015 με την κρίση που δημιουργήθηκε από τα Capital Controls αποφάσισε να περιορίσει τις δραστηριότητες της και εκεί ήταν η μεγάλη φάση ανεργίας για μένα, όπου πραγματικά τράβηξα μεγάλα ζόρια. Δεν είναι μόνο το οικονομικό ζήτημα για έναν μεσήλικα, είναι και το ζήτημα του να είναι χρήσιμος, να είναι ενεργός, να είναι δραστήριος. Εκεί σχεδόν συμπτωματικά από τύχη ξεκίνησα να βάφω. Ωστόσο, δεν είχε ακόμα φανταστεί ότι το νέο σκηνικό της επαγγελματικής του ζωής θα σχεδιαζόταν κυριολεκτικά με χρώματα. Τον συναντήσαμε στην Ελευσίνα σε ένα καφέ μπαρ για την ανακαίνιση του οποίου εργάζεται. Έβαψα πρώτα το σπίτι που έμενα, το είδε μια φίλη, έλα βάψε μου το γραφείο που δεν βρίσκω άνθρωπο, το είδε μια άλλη φίλη, έλα βάψε μου την γκαρσονιέρα που δεν προλαβαίνω και κάπου εκεί ξεκίνησε από στόμα σε στόμα μια απασχόληση. Και εκεί, όπως στα κινούμενα σχέδια ανάβει ο γλόμπος της ιδέας, είδα μια επιχειρηματική ευκαιρία για μένα, όχι απλώς μια δουλειά, μια απασχόληση. Διαπίστωσα ότι μου άρεσε, νιώθω δημιουργικός και οικονομικά έβλεπα ότι μπορούσε να αποδώσει πολύ καλά. Κατά τη διάρκεια του COVID πήρα πάρα πολλά σεμινάρια σε εταιρείες του χώρου και εδώ και στο εξωτερικό. Πήρα κάποιες πιστοποιήσεις, έκανα την έναρξη της δικής μου πλέον επιχείρησης. Νίκο, είχες ξανασχοληθεί ποτέ με το άθλημα, έστω και περιστασιακά? Ως έφηβος πάντοτε δούλευα, υπήρχε ένας ξυλουργός στη γειτονιά, ο κύριος Λούις, ο οποίος με έπαιρνε για να τον βοηθώ, μου έμαθε πολλά πράγματα, βάφαμε κιόλας, βερνικώναμε τα ξύλα. Η μετάβαση από το κολαριστό πουκάμισο στη φόρμα του ελαιοχρωματιστή και από τον γιάπη στο γιαπί δεν ήταν εύκολη. Είναι βέβαιο ότι πολλές φορές κοντοστάθηκα και αναρωτήθηκα, ίσως έκανα και λίγο πίσω, πού πάω, τι κάνω. Μην ξεχνάμε ότι είναι και μια χειρονακτική εργασία που επιβαρύνει το σώμα. Όμως νομίζω η θέληση και η αγάπη, γιατί πλέον μέσα από αυτό βρήκα κάτι το οποίο μου αρέσει. Ανακάλυψα και εγώ πράγματα για τον εαυτό μου. Τα στοιχεία της προσωπικότητάς σου, οι ιδιότητές σου ήταν αυτές που σε βοήθησαν να κάνεις την στροφή. Θα έλεγε κανείς ένα θράσος, με την καλή και την κακή έννοια, δεν ξέρω τώρα. Πάνω απ' όλα όμως είναι η πίστη μου στο ότι μόνο εάν προσαρμοστείς μπορείς να επιβιώσεις. Δηλαδή ζώντας ή αναπολώντας ως Μαντάμ Σουσού περασμένα μεγαλεία δεν κερδίζεις τίποτα. Πάντοτε στην επαγγελματική μου ζωή ένιωθα ότι υπάρχουν 3 στάδια. Το στάδιο που αρπάζεις ευκαιρίες από τα μαλλιά, το δεύτερο στάδιο που επιλέγεις τις ευκαιρίες και το τρίτο στάδιο που δημιουργείς ευκαιρίες. Προσπαθώ να είμαι πλέον στο τρίτο στάδιο. Ποια στοιχεία από την προηγούμενη σου εργασιακή κατάσταση πιστεύεις ότι έχεις αξιοποιήσει με έναν τρόπο στην τωρινή? Το πρώτο είναι ο πελατοκεντρισμός. Το άλλο στοιχείο είναι οργανωτικά θέματα. Το πώς θα φτιάξω τις προσφορές μου, πώς θα φτιάξω τα κοστολόγια μου. Και ένα άλλο που είναι μάλλον στοιχείο του χαρακτήρα μου είναι η επιμονή. Σου λείπει κάτι από το παλιό σου επάγγελμα ή όχι? Μου λείπει λίγο η καθαριότητα. Με βλέπετε τώρα με τη φόρμα εργασίας. Τότε ήμουνα με κουστούμι και γραβάτα. Όχι, δεν μου λείπει κάτι άλλο. Δεν μου λείπει, γιατί συνεχίζω να έχω επαφές με ανθρώπους που τους βοηθάω και με βοηθάνε βέβαια, δίνοντάς μου δουλειά. Υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις και προδιαγραφές που εσένα θα σε ενέπνεαν και θα σε ικανοποιούσαν απόλυτα, θα επέστρεφες σε μια αντίστοιχη θέση που είχες στο παρελθόν? Θα εγκατέλειπες αυτό που κάνεις τώρα? Όχι, κατηγορηματικά. Και πριν 2 χρόνια μου έγινε μια πρόταση να αναλάβω την εμπορική διεύθυνση σε έναν όμιλο, εν πάση περιπτώσει.
Μία που μου έγινε στο ίδιο δευτερόλεπτο απάντησα όχι. Δεν θέλω να ξαναγυρίσω στα γραφεία. Όσο οι νεότερες γενιές απομακρύνονται από τεχνικές και χειρονακτικές εργασίες και συλλέγουν πτυχία, είτε εκπληρώνοντας δικές τους ή οικογενειακές προσδοκίες, τόσο τα μαστόρια και οι τεχνίτες θα είναι ολοένα και πιο ακριβοθόρητοι. Γενικότερα στις μέρες μας, στην Ελλάδα, οι τεχνίτες είναι περιζήτητοι, τεχνίτες της οικοδομής. Και αυτό είναι και η δική μου απορία, γιατί τα νέα παιδιά δεν στρέφονται προς αυτή την κατεύθυνση. Είναι κάτι που θα πρέπει να προβληματίσει για μένα τους γονείς και αυτή είναι και, αν μου επιτρέπετε, η συμβουλή μου. Δεν είναι απαραίτητο να σπουδάσουν όλοι σε ανώτατες σχολές. Σας το λέει ένας άνθρωπος που σπούδασε στο πανεπιστήμιο, έκανε μεταπτυχιακές σπουδές. Από εδώ και πέρα τι προσδοκίες έχεις για το πώς θα εξελίξεις την εργασία σου? Νομίζω ότι δεν θέλω να τη σταματήσω. Είναι αυτό που λένε οι ηθοποιοί, θέλω να πεθάνω στο σανίδι. Εγώ θέλω να πεθάνω με το πινέλο και τη βούρτσα. Αλλά να αναπτύξω λίγο την εκπαίδευση πιο νέων ανθρώπων και επίσης να αναπτύξω και την εκπαίδευση παύλα συμβουλευτική σε ανθρώπους όχι τόσο νέους που βρέθηκαν στην ίδια κατάσταση με μένα. Τι θα έλεγε ο Νίκος σε έναν άνθρωπο που βρέθηκε εκτός νυμφώνος στη μέση ηλικία? Να αναζητήσει το κέρδος και όχι το μισθό. Να δει τις δυνατότητές του, τις δεξιότητές του. Να πάψει να ακούει τους γύρω του και να κάνει το απροσδόκητο. Και όπως λένε, δώσε τον καλύτερό σου εαυτό και όλα τα άλλα στον ουρανό.